Λοιπόν, κυρία Κιαλιά, καλημέρα στην Κρήτη, καλημέρα στο Ηράκλειο. Καλημέρα στο Ηράκλειο που έχει τέτοιο αέρα που μας σηκώνει ολόκληρους, έτσι. Τα βλέπω στα κανάλια στις εικόνες, όντως. Και χθες το βράδυ, φοβερό. Είναι που το νησί των Ανέμων είναι η Μύκονος. Σιγά, εδώ πέρα όταν φυσάει παίρνει το κόσμος και φυσάει πολύ συχνά. Λοιπόν, σας ακούω τόση ώρα, σας άκουγα που διαβάζετε και το καλημέρα και στον Επίκουρο να πω για αρχή. Καλημέρα και από μένα, καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Έχω φρίξει, έτσι. Έχουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από όταν ξεκίνησαν οι εμβολιασμοί, σε όλα μας τα βιβλία, σε όλα μας. Μου ήρθε σαν έκτακτη επικαιρότητα τώρα μόλις αυτό. Α, και έκτακτη, μάλιστα. Ναι, τώρα, δεν κάνω πλάκα. Τώρα κοντεύουμε τέλη Νοέμβρη. Απαγορεύεται διαρροπάλου κάθε εμβολιασμός μέσα στην επιδημία. Αν αυτή τη στιγμή έχουμε λοιπόν επιδημία, που έχουμε, γιατί κάθε χειμώνα έχουμε, θα πρέπει να μην εμβολιαστεί απολύτως κανένας. Διαρροπάλου απαγορεύονται μέσα σε έξαρση ιογενούς λίμωξης οι εμβολιασμοί. Αυτό που κάνανε λοιπόν για να γυρίσουν όλη την ιατρική επιστήμη και να την κάνουν κατά το δοκούν επιστήμη, μας έκαναν μαθήματα ότι ναι, έχουμε πανδημία, φανταστείτε, πανδημία, και μέσα στην πανδημία κάνουμε εμβόλια κατά του κορονοϊού. Αυτό απαγορεύεται. Ποιος βγήκε να το πει? Μόνοι μου φώναζα στην αρχή, η κακομοίρα. Μα πώς έχουμε πανδημία, μέσα στην πανδημία κάνουμε εμβόλιο? Περιμένουμε να περάσει η έξαρση και μετά κάνουμε τα εμβόλια. Έτσι λένε τα βιβλία μας. Η έξαρση λοιπόν της γρίπης, άλλο αν η Ματίνα μας είπε ότι πλέον έχουμε, λέει, όλο το χρόνο, λέει, γρίπη. Λες και τις άλλες χρονιές δεν είχαμε γρίπη όλο το χρόνο. Αλλά τώρα τι ήθελε να μας πει? Ότι έχουμε όλο το χρόνο έξαρση γρίπης. Έξαρση γρίπης. Αφού ξεκινάει, μας είπε, από το Μάιο και τελειώνει τον Απρίλιο του επόμενου έτους, δεν είναι όλος ο χρόνος. Άρα τρομάξτε, πηγαίνετε, εμβολιαστείτε, γιατί πλέον φέτος καταγράφεται η χαμηλότερη εμβολιαστική κάλυψη κατά της γρίπης όλων των ετών. Πραγματικά 15% μόλις. Και τι, κύριε Καρυφάλο, εγώ θα σας πω ότι 15% ποιοι είναι? Αυτό το 15% του κόσμου που πήγε και έτρεξε και έκανε και τα εμβόλια του κορονοϊού πρώτη, γιατί τους ενημέρωσαν οι γιατροί τους ότι πρέπει να κάνουν εμβόλια. Που ακόμα και τώρα τους βλέπω σαν εικόνα στους δρόμους, κυκλοφορούν και με μάσκα. Πολλοί κόσμος. Αυτοί συγκεκριμένοι. Ναι, πλέον δεν τους έγινε μόνο μάθημα η περίοδος του κορονοϊού, αυτό το πράγμα. Τους έγινε βίωμα. Πλέον κάποιοι άνθρωποι από εδώ και στο εξής θα πεθάνουν και θα φοράνε μάσκα. Δεν πειράζει όμως. Είναι ψυχολογικό το πρόβλημα σε κάποιους ανθρώπους που επιμένουν στο να... Δεν ξέρω, είναι πραγματικά, εμένα με εντυπωσιάζει. Βλέπω ακόμα και τα παιδάκια τους βάζουν μάσκα. Το παιδί που η μάσκα, νομίζω, γιατί δεν είμαι γιατρός, είναι πλήρως απαγορευτικό, δηλαδή. Τι να πω? Εννοείται, μα αν μας ήθελε, το έχω ξαναπεί, αν μας ήθελε ο Θεός να μας δημιουργήσει με μάσκα, θα μας έβαζε το μάρσιπο του καγκουρό μπροστά στο στόμα μας. Ναι, θα είχαμε ένα φίλτρο στο στόμα. Μα θα μας έκανε με κάποιο τρόπο τόσο ώστε να προστατευόμαστε. Αν ήθελε να προστατευτούμε κι άλλο. Ήδη μας προστάτευσε, γιατί ο ανθρώπινος οργανισμός είναι η πιο θαυμαστή μηχανή, ζωντανή μηχανή που έχει δημιουργηθεί ποτέ στους αιώνες των αιώνων. Δεν υπάρχει τελειότερο από το θέμα κατασκευής οργανισμού. Δεν υπάρχει τελειότερο πλάσμα. Λοιπόν, και καταστρέφουμε το σώμα μας, καταστρέφουμε το ανοσοποιητικό μας, καταστρέφουμε τη ζωή μας, αυτό που μας έδωσε. Δεχόμαστε να μας πάρουν την ελευθερία μας και κατά τα άλλα λεγόμαστε χριστιανοί, ντροπή μας. Ντροπή μας, πραγματικά. Και αυτό που ήθελα να πω είναι ο κόσμος να σταματήσει να πανικοβάλλεται, και όταν βλέπει κάτι ματίνες στο κανάλι πλέον που έχουν γίνει πραγματικά γραφικές και τις βγάζουν επίτηδες, γιατί σας είπα, είναι μεγάλο το στόκ στα εμβόλια πλέον.
Είναι μεγάλο και βολεύει τους πάντες. Και αυτό που είπε Επίκουρος πριν, ότι τη βλέπουμε την κυρία Ματίνα να σχολιάζει για τα όπλα στην Κρήτη, να σχολιάζει, δεν ξέρω, για τροχέα, να σχολιάζει για το lifestyle, όλα αυτά, πραγματικά είναι για γέλια. Σχολιάζει τα πάντα, ενώ αν τολμούσες εσύ ή ο κύριος Επίκουρος να σχολιάσετε θέματα υγείας, βγαίνανε με όλο το θράσος που τους διακρίνει και λέγανε «Μα εσύ δεν είσαι γιατρός». Ναι. Γιατί αυτή τι είναι, σεισμολόγος? Τι είναι, ειδικός επί του μεταναστευτικού? Τι είναι, ειδικός επί του καιρού και επί της οπλοκατοχής? Σας είπα και τις προάλλες. Δεν θυμάμαι αν το είπα σε εσάς τελικά. Από το μινωικό πολιτισμό, από τότε οι μινωίτες ακόμα είχαν θεσπίσει νόμο, ακούστε, είχαν θεσπίσει νόμο με τον οποίο η οπλοκατοχή ήταν νόμιμη και οι μπαλωθιές ήταν παράδοση της Κρήτης και ήρθε ο άλλος να μας βάλει πρόστιμα. Εγώ λέω να το βάλει και αναδρομικά. Να πληρώσει και ο κύριος Μητσοτάκης για τις μπαλωθιές που πέσανε στην κηδεία του πατέρα του. Σωστό. Να το κάνει και αναδρομικά λοιπόν. Σωστό. Έτσι δεν είναι? Σωστό. Δεν τις ρίξαν τις μπαλωθιές, τις ρίξανε. Δεν πρέπει να... Γιατί τότε δεν ήταν νόμιμες οι μπαλωθιές? Όχι βέβαια, πάντα υπήρχε νόμος. Και ήρθε αυτός τώρα, ο Χρυσοχουντίδης, να μας κάνει πιο αυστηρό, λέει, το νόμο. Λες και τις προηγούμενες χρονιές που τους αυστηροποιούσανε, έγινε τίποτα. Τίποτα δεν έγινε. Τώρα τα Χριστούγεννα, εγώ σας λέω, τα Χριστούγεννα έχω σταματήσει και πρωτοχρονιά να βγαίνω έξω, στο λόγο της τιμής μου, διότι ρίχνουνε μπαλωθιές από όλα τα μπαλκόνια. Θα έρθει τώρα δηλαδή να μας βάλει μπάτσους τους λέω εγώ, γιατί δεν είναι η δουλειά τους το να κάνεις τον μπάτσο. Η δουλειά σου είναι να είσαι αστυνομικός και να με προστατεύεις. Θα έρθουν δηλαδή όλοι αυτοί τώρα παραμονή πρωτοχρονιάς να κάτσουν κάτω από τα μπαλκόνια μας να δούνε ποιος θα ρίξει μπαλωθιές? Ναι. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά που ζούμε, κύριε Γαριφάλου και κύριε Επίκουρε και αγαπητοί ακροατές? Δεν είναι σοβαρά αυτά τα πράγματα. Ξέρετε πόσα χρόνια πριν για πρώτη φορά είχαν αυστηροποιηθεί οι νόμοι για τις μπαλωθιές? Για ψάξτε το λιγάκι. Ναι. Εγώ σας προκαλώ, ψάξτε το να δείτε. Πότε απαγορεύτηκαν? Και όταν βαρούσαν στην κηδεία του Μητσοτάκη, του πατέρα, ήταν ήδη απαγορευμένες. Δεν είχε πρόστιμο. Τώρα θα βάλεις πρόστιμο και κάτι τρέχει στα γύφτικα. Ναι. Καλά. Εντάξει. Κάνουνε κάτι για να κάνουνε κάτι. Δεν έχουν πετύχει απολύτως τίποτα. Κυρία Κιαγιά, λέει μια ακροάτρια, η Μαρία, τα ιατρικά και πολιτικά παγόνια ούτε το εμβόλιο έκαναν, ούτε το προσωπικό αριθμό θα πάρουν, γιατί γνωρίζουν τι μέλη γένεστε. Ο Μπουμπούκος ιδιωτικοποίησε. Ο Μπουμπούκος, λέει, ιδιωτικοποίησε το αίμα και ίδρυσε την ανεξάρτητη αρχή αίματος. Ναι. Κάνει κι άλλα ο Μπουμπούκος. Ίδρυσε κι άλλη μία αρχή τώρα, στον ΕΟΔΗ. Ίδρυσε και μία υπηρεσία η οποία θα χτυπάει εμένα ειδικά, γιατί ο Μπουμπούκος έχει πολλά χρόνια τώρα με εμένα πάθος. Ξεκάθαρα, γιατί με έχει διασύρει και στα social media ο ίδιος ο Μπουμπούκος. Στο Twitter, ας πούμε, η αντιεμβολιάστρια γιατρός κτλ. Και μπήκανε όλες οι γαλάζιες ακρίδες από κάτω και με βρίζανε. Έτσι. Οπότε έχει πάθος με μένα. Οπότε τώρα τι κάνει? Νέα υπηρεσία μέσα στον ΕΟΔΗ, η οποία θα τσεκάρει την παραπληροφόρηση στο διαδίκτυο. Το ξέρετε? Σε θέματα υγείας και σε θέματα εμβολίων. Το ξέρετε? Όχι. Είδατε τι σας λέω. Σας έχω κι άλλο. Επειδή τελειώνει τώρα τέλη Δεκέμβρη, σταματάει η χρηματοδότηση των hoaxes. Και τι πρέπει να γίνει? Πρέπει κάποιος άλλος να μας κυνηγάει. Οπότε έφτιαξε αυτή την υπηρεσία του ΕΟΔΗ, επειδή σταματάει στη χρηματοδότηση των hoaxes και αποκλείεται να δουλεύουν εθελοντικά, έτσι. Πρέπει να υπάρχει μια υπηρεσία για να καταπολεμάει την παραπληροφόρηση, προσέξτε, σε σχέση με τα εμβόλια ειδικά. Το είπανε. Ναι. Δεν τα ξέρατε. Ας σας το πω εγώ που τα ψάχνω. Κάτι θέλει να πει ο Επίκουρος, θα τον ακούσουμε. Ναι. Θέλω να κάνω μια ερώτηση στην κυρία Κιαγιά σχετικά με ένα θέμα το οποίο δεν είχα σκοπό να το αναπτύξω στην εκπομπή σας, αλλά επί τη ευκαιρία, επειδή είναι μαζί μας,
θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να μας πει, γιατί σχετίζεται άμεσα με το ιατρικό κομμάτι, το οποίο από ό,τι γνωρίζουμε όλοι το κατέχει και δεν φοβάται να πει την αλήθεια πάνω σε αυτό το κομμάτι που γνωρίζει, έτσι. Ό,τι θέλετε. Θέλω να μου πείτε κατά πόσο βαθμό, πόσο συσχετίζεται ο προσωπικός αριθμός με την εμπορία οργάνων. Ξέρετε πότε τόλμησα και ανέφερα για αυτό το θέμα σε σχέση με τις πάρα πολύ σοβαρό αυτό που σας λέω, να το ξέρουν και οι ακροατές που μας ακούνε. Βέβαια, εννοείται. Γιατί προσέξτε, στον προσωπικό αριθμό πάνω θα είναι ακόμα και το πόσες φορές έχουμε πάθει γρήπη μέσα στον χρόνο, έτσι, τα πάντα. Έχει σημασία θα είναι μέσα όλα τα προσωπικά μας δεδομένα. Δηλαδή, βάζοντας τον προσωπικό αριθμό, θα μπορεί να ξέρει ο άλλος ακριβώς αυτό που είπατε, τον ιατρικό μας φάκελο. Έχει σημασία να πούμε ότι είναι παγκόσμιος προσωπικός αριθμός. Έχει σημασία αυτό. Ακριβώς. Το ανέλησε ένας φίλος δικηγόρος της προάλλες, ο οποίος είναι και δικηγόρος και νομικός και μαθηματικός, δηλαδή έχει τελειώσει 2-3 πανεπιστήμια ο άνθρωπος, και είπε: κοιτάξτε κάτι, κάνω τώρα μια παρένθεση, θα σας πω για την εμπορία οργάνων. Γιατί ακριβώς ο προσωπικός αριθμός δεν περιέχει τόσα στοιχεία, να γίνει ένας απλός αναγραμματισμός που λένε, αναριθμητισμός, να βάλουμε τα γράμματα που έχει το αφημί μας σε άλλη θέση και να ξαναδημιουργηθούν 10 εκατομμύρια αριθμοί. Μισό άμκα. Ακριβώς. Ας βάλουμε κάτι τέτοιο. Μα έχουμε και το άμκα που έχει περισσότερους αριθμούς. Για ποιο λόγο λοιπόν δεν το κάνανε έτσι και προσθέσανε στον αφημί, έτσι βγαίνει ο προσωπικός αριθμός, από ό,τι ξέρουμε, 3 γράμματα. Στον αφημί προσθέτουν 3 γράμματα ακόμα. Γιατί τα 3 γράμματα ακόμα καλύπτουν αριθμητικά με τους ανασυνδυασμούς των αριθμών, καλύπτουν τον παγκόσμιο πληθυσμό. Δεν έφταναν λοιπόν τα ψηφία του αφημί. Θα έπρεπε, για να γίνει αριθμητικά σωστά, ο αριθμός αυτός να έχει διαφορετικό. Κάθε πολίτης αυτού του πλανήτη θα έπρεπε να προσθεθούν 3 νούμερα. Έτσι ακριβώς βγαίνει. Να πω κάτι για να μην το ξεχάσω και θα σας πω για την εμπορία οργάνων. Να μην το ξεχάσω. Ο κόσμος κάθε χρόνο, εγώ είμαι γιατρός 30-32 χρόνια πλέον, κάναμε εμβολιασμούς για τη γρίπη, όσοι θέλανε εμβολιάζονταν, μέχρι το πολύ το αργότερο τέλη Οκτώβρη. Οι περισσότεροι εμβολιασμοί γίνονταν μέσα στο Σεπτέμβρη, για να μην ξεκινήσει η επιδημία της γρίπης. Γιατί όταν θα ξεκινήσει η επιδημία της γρίπης και κάνεις εσύ ένα εμβολιασμό που θα σου ρίξει το ανοσοποιητικό, ειδοποιήστε την κυρία Παγώνη ότι αυτή είναι η ιατρική, αυτή που μάθαμε όλοι, αλλά προφανώς δεν ξέρω τι έκανε. Για να μην ρίξει το εμβόλιο για να πιάσει, για να δράσει, θέλει 15 μέρες να φτιάξει αντισώματα. Κάνεις λοιπόν το εμβόλιο, σου ρίχνει το ανοσοποιητικό 15 μέρες και στο ρίχνει την περίοδο που κυκλοφορούν οι ιώσεις και αυτή η ίωση, και μετά από 15 μέρες, μέσα στις 15 μέρες, εσύ έχεις φτιάξει ένα ωραιότατο οργανισμό που λέει ελάτε σε όλα τα μικρόβια. Εδώ είμαι. Κύρια. Απλά ελληνικά, ιατρικά ελληνικά. Απλά ιατρικά ελληνικά. Αυτό τουλάχιστον μεγαλώσαμε όλοι, αυτό ξέραμε. Ναι, αλλά στην περίοδο της πανδημίας τα αλλάξανε όλα. Εδώ μας λέει ότι έχουμε λέει εξάρτηση γρίπης όλο το χειμώνα. Ενώ γρίπη το καλοκαίρι, αν παρατηρηθεί, που δεν παρατηρείται και συνεχίζει να ισχύει αυτό, τίποτα δεν άλλαξε από πέρσι και από πρόπερσι, παρατηρείται σε πολύ πολύ σπάνιες περιπτώσεις. Και η γρίπη αυτή του καλοκαιριού, η καλοκαιρινή, είναι πάρα πολύ βαριά, είναι θανατηφόρος. Το καλοκαίρι όμως που έχουμε γρίπη 0,000%. Λοιπόν, πάμε με την εμπορία οργάνων. Ναι. Πριν από 2 χρόνια περίπου. Πληροφοριακά και στους δύο να πω ότι έχουμε 7 λεπτά για να κλείσουμε, γιατί θα πάμε σε διαφημίσεις. Έχουμε 7 λεπτά στη διάθεσή μας. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να πω, μόνο αυτό. Αλλά έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε αυτό που έχει να πει η κυρία Κεγιά.
Ακριβώς. 2 χρόνια πριν ήταν που είχαν ξεκινήσει την καμπάνια «Βγάλτε όλοι ψηφιακές ταυτότητες». Το θυμάστε? Ναι, ναι. Ήτανε 2-2,5 χρόνια πριν. Μέσα στο 2023 είχε γίνει αυτό. Τότε λοιπόν είχα πει το εξής. Όταν θα μπαίνει μέσα ο ιατρικός σου φάκελος, και αν θυμάστε τότε ήτανε που βγήκε και ο Άδωνης και είπε ότι δίνουμε DNA, πουλάμε DNA των μωρών στην Αμερική, το θυμάστε? Το θυμάμαστε βέβαια και προκάλεσε τεράστιες αντιδράσεις. Ακριβώς, και μετά το πήρε πίσω, αλλά συνέχισε η συνεργασία με την αμερικάνικη εταιρεία. Αυτό ήθελα να πω τώρα. Είπανε ότι το σταματήσανε, ο Θεός και η μοίρα μας. Τι κάνανε. Τέλος πάντων, από τότε λοιπόν είχα πει ότι, κοιτάξτε κάτι, ο συνδυασμός ενός ψηφιακού εγγράφου με το ότι δίνουμε DNA ούτως ή άλλως των μωρών στην Αμερική. Και είχα πει τότε, φανταστείτε να είμαι εγώ ένας Bill Gates, να χρειαστώ μία μεταμόσχευση και να ξέρω ότι είμαι ιστοσυμβατός, γιατί δεν είναι μόνο η ομάδα αίματος, είναι η οστοσυμβατότητα, είναι χιλιάδες εξετάσεις. Να βρούνε λοιπόν ότι το δικό μου το αίμα είναι ιστοσυμβατό με τη Εύης της Κιαγιά το αίμα και άρα πρέπει να πεθάνει η Κιαγιά για να ζήσει ο Bill Gates. Καταλαβαίνετε τι είναι αυτό? Τεράστιο. Σας ακούω και έχει παγώσει το αίμα μου αυτή τη στιγμή. Μα ακριβώς έτσι είναι. Όταν θα σου περνάνε μέσα τον ιατρικό φάκελο και δεδομένα από το DNA σου, θα ξέρουν ακριβώς, και τώρα μην μου πείτε ότι θα φοβηθεί ο Bill Gates τώρα να βάλει κάποια συμμορία, να με εξολοθρέψει και να μου πάρουν το όργανο που χρειάζεται. Ναι. Είναι ανατριχιαστικό, αλλά δυστυχώς έτσι είναι. Όχι, δεν πρέπει να το σκεφτούμε με αυτό. Κυρία Κιαγιά, θα μπεις στο νοσοκομείο, θα σε βάλουν στην εντατική από φάρμακο που θα σου δώσουν και καλά λάθος, θα σε παρουσιάζουν σε κεφαλικό κάνεκρο και θα γίνουν όλα με τον πλέον νομιμότατο και δημόσιο κιόλας τρόπο. Τέλος. Ακριβώς. Και να σας πω κάτι, άμα κηρύξουν και καμιά πανδημία... το βράδυ από το σπίτι μας να μας απαγάγει. Εδώ είπαμε το DNA των μωρών το δίνει η ίδια η κυβέρνηση, ο ίδιος ο υπουργός μας. Και όχι μόνο αυτό, είναι γνωστή η εμπορία οργάνων και βγήκανε και κάποια στοιχεία και από Ουκρανία αυτή τη στιγμή. Συνεχίζεται η εμπορία οργάνων, δεν έχει σταματήσει ποτέ. Δεν έχει σταματήσει ποτέ. Ένας πόλεμος είναι μια χαρά σε εισαγωγικά για εμπορία οργάνων. Αλλά το όργανο που θα πάρουνε δεν ξέρουν αν είναι συμβατό. Αν όμως ο άνθρωπος αυτός έχει ψηφιακή ταυτότητα και λέει ότι το δικό του το όργανο είναι συμβατό με το όργανο του πλούσιου που θέλει να πάρει, τα υπόλοιπα σκεφτείτε τα εσείς. Είναι υπαρκτά θρίλερ, όπως είναι υπαρκτά και το τράφικινγκ, όπως είναι υπαρκτά και τα ναρκωτικά, όπως είναι υπαρκτό και το λαθρεμπόριο. Αυτά τα πράγματα είναι υπαρκτά. Δεν είναι να ανατριχιάζουμε, κύριε Επίκουρε. Είναι πράγματα τα οποία υφίσταται. Και σε αυτή τη διεφθαρμένη παγκόσμια κυβέρνηση, γιατί όλοι είναι διεφθαρμένοι, μα όλοι είναι διεφθαρμένοι, ειδικά όταν είναι σε κυβερνητικές θέσεις, ποιος μου λέει εμένα ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να έχουν ηθικούς φραγμούς? Κανένας. Το σκυλάκι της Ανούμπης το σκοτώσανε με φόλα. Σας πάω αλλού τώρα. Τώρα λέει εδώ η Αθανασία, καλημέρα σας, λέει, γι' αυτό δεν μας στείλανε μήνυμα για να γίνουμε δωρητές οργάνων. Στην αρχή σε πάνε εθελοντικά. Άμα δεν θες όμως δεν πειράζει. Ναι. Γιατί όταν βάζανε τους νεκρούς από κορονοϊό και καλά σε νάιλον, ποιος μου λέει εμένα ότι δεν είχαν αφαιρέσει ήδη 2-3 ζωτικά όργανα και μετά τους τυλίξανε σε νάιλον? Ποιος μου το λέει? Κλειδωμένοι ήμασταν όλοι μέσα. Ποιος θα μου το πει και πού θα το δω? Έτσι. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Αυτά. Λοιπόν, είναι πολλά τα μηνύματα. Τι να διαβάσει εδώ τώρα ο κόσμος, φαίνεται ότι ανησυχεί με όλη αυτή την... Ο κόσμος άκουσε την αλήθεια όπως πρέπει να είναι. Από εκεί και πέρα η ευθύνη βρίσκεται στα χέρια του. Στον καθένα, ακριβώς. Σωστό. Στον καθένα ξεχωριστά. Την αλήθεια όμως την άκουσε.
Σωστό. Την αλήθεια, όπως την αλήθεια την είπα και την άκουσε, αν ήθελε, για τα συσκευάσματα mRNA. Όσοι άκουσαν, αυτή τη στιγμή δεν βρίσκονται σε δικαστικές διαμάχες για θανάτους και για μόνιμες παρενέργειες. Όσοι δεν άκουσαν, είναι στις δικαστικές αίθουσες. Μάλιστα. Αυτά. Εύη μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ την αγάπη μου σε όλους σας. Να είσαι καλά, Καλημέρα. Καλημέρα και από μένα. Γεια σας. Καλημέρα στην Κρήτη. Γεια σου, Επίκουρε. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ.